Καλησπέρα σας. Είμαι η Αγγελική Αναγνώστου, συγγραφέας του βιβλίου «Αντέχεις την αλήθεια, το χρονικό της αιχμαλωσίας». Σε αυτό τον κύκλο των εκπομπών θα τραβήξουμε την κουρτίνα της ψευδαίσθησης και θα κοιτάξουμε την αλήθεια που μας περιβάλλει χωρίς προκαταλήψεις. Πιστεύετε πως ό,τι βλέπουμε και ακούμε είναι αλήθεια? Πιστεύετε πως μας έχουν μάθει την αλήθεια? Τι πραγματικά είναι η αλήθεια και πόσο την αντέχουμε? Ο Δημήτρης Λιαντίνης έλεγε: «Όταν δεν υπάρχει γύρω μας τίποτα το αληθινό, πώς να υποψιαστούμε ότι όλα είναι ψεύτικα?» Πάνω σε αυτό λοιπόν το θέμα θα περιστραφεί αυτός ο κύκλος των εκπομπών, έχοντας ως βασικό γνώμονα το βιβλίο μου. Η πληροφορία που δίνεται μέσα στο βιβλίο και την οποία θα αναλύσουμε σε αυτές τις εκπομπές είναι επιτακτική ανάγκη να κοινοποιηθεί. Ο κάθε ένας στη συνέχεια, ακούγοντας αυτή την πληροφορία, μπορεί να πάρει τις αποφάσεις για τη ζωή και την ύπαρξή του, όμως, αν είναι να τις προσπεράσει, θα το κάνει με απόλυτα δική του ευθύνη. Δεν πρέπει κανείς να πει πως όλη αυτή η πληροφορία δεν του δόθηκε, όταν τα γεγονότα θα έχουν φτάσει πλέον σε οριακό σημείο. Ήδη αυτά τα φυσικά φαινόμενα που συμβαίνουν με την διατάραξη του κλίματος είναι τα πρώτα σημάδια από αυτά που θα ακολουθήσουν. Ο κάθε ένας είναι ελεύθερος να δώσει για αυτά τα γεγονότα οποιαδήποτε εξήγηση θέλει. Όμως, δυστυχώς, το ανθρώπινο μυαλό δεν μπορεί να αγγίξει την πραγματική αιτία. Γι' αυτό καλό είναι να μην παρασυρώμαστε από αφελείς εξηγήσεις που δίνονται μέσα στο ίντερνετ περί HAARP ή μόλυνσης της ατμόσφαιρας που δήθεν προκαλεί κλιματική αλλαγή και τις ακόμη πιο αφελείς δικαιολογίες περί ελληματικότητας των εκάστοτε κρατικών φορέων. Όσο τα γεγονότα αυτά θα εξελίσσονται, τόσο πιο ελληματικές θα εμφανίζονται οι κρατικές υπηρεσίες. Όχι επειδή αυτές θα έχουν κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, αλλά επειδή τα γεγονότα θα τις υπερβαίνουν. Κάποιοι μπορεί κάλλιστα να μην αποδεχτούν όλη αυτή την πληροφορία, να στρουθοκαμιλήσουν χώνοντας το κεφάλι στην άμμο και να συνεχίσουν να ωρεοποιούν και να παρερμηνεύουν τα γεγονότα που πρόκειται να έρθουν. Θα έχουν όμως απόλυτα δική τους την ευθύνη για τον εαυτό τους και ακόμα μεγαλύτερη ευθύνη για αυτούς που τυχόν θα παρασύρουν. Υπάρχει όμως και μια άλλη κατηγορία ανθρώπων που δυστυχώς τους βρίσκω μπροστά μου από την πρώτη στιγμή της έκδοσης του βιβλίου. Είναι οι διαστρεβλωτές της αλήθειας, που για δικούς τους λόγους ο καθένας παίρνει τμήματα της αλήθειας και τις στρεβλώνει σύμφωνα με το δικό του συμφέρον. Όλοι αυτοί θέλουν πολύ προσοχή, επειδή παρασύρουν κόσμο σε πολύ επικίνδυνα μονοπάτια. Ας αρχίσουμε λοιπόν να ξετυλίγουμε το κουβάρι της πληροφορίας, ώστε να αρχίσουν να μπαίνουν τα στοιχεία σε μία σειρά. Επειδή δεν μπορούμε να περάσουμε κατευθείαν στα σύνθετα χωρίς να έχουμε δώσει τα βασικά στοιχεία, θα ξεκινήσουμε από απλές έννοιες προκειμένου να δημιουργηθούν και οι ανάλογες εγκεφαλικές συνάψεις που θα στηρίξουν την πραγματική πληροφορία.
Ας ξεκινήσουμε με την μεταφυσική σημασία της λέξης αλήθεια. Η λέξη αποτελείται από το στερητικό γράμμα α, που δηλώνει άρνηση, και το ρήμα λανθάνω ή λίθο, που είναι ο αρχαιότερος τύπος του λανθάνω, και σημαίνει λησμονώ, χάνω την ανάμνηση, αφήνω κάτι να μου διαφύγει. Οπότε κανονικά η λέξη είναι α, λίθη, α, και σημαίνει αυτό που πρέπει να μην ξεχνάμε. Ο Πλάτων στο έργο του Φέδων λέει σχετικά «Και βέβαια», είπε ο Κέβης παρεμβαίνοντας, «Σοκράτη, αν αληθεύει ότι η μάθηση δεν είναι τίποτα άλλο από ανάμνηση, τότε είναι ανάγκη κάπου στο παρελθόν να έχουμε μάθει αυτά που τώρα ξαναθυμόμαστε. Αυτό όμως θα ήταν αδύνατον αν δεν υπήρχε κάπου προηγουμένως η ψυχή μας προτού να λάβει αυτήν την ανθρώπινη μορφή». Επίσης, ο Αντώνιος Χαλάς στο έργο του «Περί επιστήμης» γράφει «Τα ως σκιέ και φαντάσματα περιφερόμενα όντα είμεθα εμείς οι άνθρωποι, οι έχοντες λησμονήσει το παρελθόν μας, το μακρινό μας παρελθόν, την προτέραν μας υπόστασιν. Τι είδε διαπίας μεγάλας αδικίας, διότι έκαστος ημών επί της γης αυτής πληρώνει τας αμαρτίας παρελθούσης του ζωής. Έκαστος ημών είναι κατάδικος, δεσμά του είναι το σώμα του, φρουρός δαπηνής και πανόπτης η βαρύτης. Από το παρελθόν εκείνο, το προ της επί της γης αφήξεώς μας, δεν ενθυμούμεθα τίποτε, επειδή μεταξύ αυτού και του όματος της συνειδήσεώς μας παρατίθεται το νέφος και η ομίχλη της λύθης. Υπήρχε εποχή κατά το μακρινόν εκείνον παρελθόν, κατά την οποίαν ευρισκόμεθα αντιμέτωποι με τον κόσμο των ιδεών, με το αηδές, το αόρατον. Η ψυχή μας γνωρίζει τα πάντα. Ανάγκη όμως, όπως αποσπάσει κανείς από την λύθην τας αποταμιευμένας απείρους εκεί γνώσεις. Είμεθα όντως πεπτοκότες άγγελοι, εκτίοντες επί της γης μεγίστας αδικίας. Και ερχόμεθα τι ούτω τρόπος εις την σημασίαν της λέξεως την οποίαν εξετάζομεν. Όταν το όμα της ψυχής βλέπει χωρίς να υπάρχει η ομίχλη και το νέφος, άνευ δηλαδή λύθης, τότε απέναντί της έχει το φως. Η τιάφτη της ψυχής κατάστασης ονομάζεται αλήθεια, άνευ λύθης. Αυτή είναι η μυστικιστική σημασία της περισπουδάς του λέξεως. Την αλήθεια λοιπόν, όπως δηλώνει η ίδια η λέξη, πρέπει να την θυμηθούμε. Η ενθύμηση προκύπτει μέσα από την αρκετά οδυνηρή διαδικασία της αυτογνωσίας, αλλά και της ευρύτερης κατανόησης των πραγμάτων που περιβάλλουν τον άνθρωπο, με βασική όμως προϋπόθεση την δυνατότητα της σφαιρικής αντίληψης. Και όταν λέω σφαιρική αντίληψη,
εννοώ την προϋπόθεση της κατανόησης όλων των οπτικών θέσεων. Αυτό επιτυγχάνεται μόνο μετά την ολοκλήρωση και των 3 φάσεων της αυτογνωσίας που θα αναλύσουμε σε ερχόμενες εκπομπές, αφού προηγουμένως δώσουμε και κάποια άλλα βοηθητικά στοιχεία. Αναζητώντας την αλήθεια στη συνέχεια, θα διαπιστώσουμε ότι ψήγματα αυτής της μίας αλήθειας βρίσκονται διάσπαρτα σε ολόκληρη τη γραμματεία του ανθρώπου. Έτσι όμως διάσπαρτη και κατακερματισμένη που αυτή βρίσκεται, ανακατεμένη με ψέματα, οι άνθρωποι αδυνατούν να την εντοπίσουν ως μια ολοκληρωμένη εικόνα, επειδή η μία αλήθεια δεν κατακτάται με την επιστημονική επάρκεια, ούτε με τη συσσόρευση υλικής γνώσης, αλλά είναι απόλυτα αποτέλεσμα εσωτερικής διεργασίας, ώστε να ανασηκωθεί το πέπλο της λύθης από την ψυχή και το πνεύμα να αποκαλύψει τις ξεχασμένες γνώσεις του. Τότε η ενθύμηση, αλήθεια, αποκαθίσταται και η μία αλήθεια γίνεται φανερή και ξεκάθαρη. Κάποιος αμερόληπτος παρατηρητής της ίδιας της ζωής μπορεί να ψηλαφίσει την αλήθεια. Όμως, επειδή αυτό που τελικά θα ανακαλύψει θα είναι πολύ δυσάρεστο, θα προτιμήσει να συνεχίσει να εθελοτυφλεί. Αποτέλεσμα, επειδή οι άνθρωποι δεν αντέχουν να κρατήσουν την αλήθεια σαν σύνολο στα χέρια τους, την πετάνε όσο μακρύτερα μπορούν. Προτιμούν έτσι να διαλέξουν εκείνο το κομμάτι της αλήθειας που ιδιοσυγκρασιακά τους ταιριάζει περισσότερο. Η αλήθεια μοιάζει να κρύβεται πίσω από τον τοίχο των προκαταλήψεων και των πεποιθήσεών μας. Αυτές οι πεποιθήσεις χτίστηκαν από την ανάγκη του ανθρώπου να αντιμετωπίσει έναν αντίξωο και δύσκολο κόσμο. Προκειμένου λοιπόν ο άνθρωπος να αντέξει να επιβιώσει σε αυτόν τον αντίξωο και δύσκολο κόσμο, επινόησε διάφορες δοξασίες για τη δημιουργία, τον άνθρωπο και τη ζωή, ώστε όλες αυτές να δικαιολογήσουν τις ανεξήγητες αντιφάσεις που τον πλαισιώνουν. Αυτές οι δοξασίες έχτισαν θεωρίες και μέσα από αυτές διαμορφώθηκαν θρησκείες, αιρέσεις και απόψεις. Στη συνέχεια, κάθε άνθρωπος υιοθέτησε μία θεωρία που να ταιριάζει περισσότερο στην ιδιοσυγκρασία και τη λογική του και παραμένει σε αυτήν την άποψη επειδή τον βολεύει και του προσφέρει ασφάλεια. Βολεμένος λοιπόν στην οποιαδήποτε θέση του ο άνθρωπος, εθελοτυφλεί για τα κενά που παρουσιάζει η κοσμοθεωρία του και μάχεται τα κενά των αντίπαλων απόψεων σε μία αέναη μάχη χωρίς οριστικό νικητή. Αυτό συμβαίνει με όλες τις διαφορετικές θέσεις και απόψεις των ανθρώπων. Το αποτέλεσμα? Έχουν όλοι δίκιο, αλλά και παράλληλα άδικο. Έχουν δηλαδή όλοι ποσοστό δικαίου,
Αυτή η κατάσταση της διαφορετικότητας των απόψεων των ανθρώπων μπορεί να παρομοιαστεί με την διάθλαση του λευκού φωτός στα 7 χρώματα της Ήριδας. Η ολοκληρωμένη αλήθεια δεν βρίσκεται σε καμία μεμονωμένη χρωματική άποψη, αλλά βρίσκεται ταυτόχρονα σε όλες. Αυτή η ολότητά της παρομοιάζεται με την ακτίνα του λευκού φωτός που περιλαμβάνει μέσα της όλα τα χρώματα της Ήριδας. Όταν αυτή η ακτίνα πέφτει στον κρίσταλο της πυκνής ύλης, τότε διαθλάται στα 7 χρώματα και σχηματίζει την πολυχρωμία των θέσεων και των απόψεων. Ο άνθρωπος, μένοντας καθυλωμένος στην προσωπική του άποψη, χρώμα, δεν μπορεί να συνθέσει όλα τα χρώματα, θέσεις, απόψεις και να δει την λευκή απόχρωση της μίας αλήθειας. Έτσι ακινητοποιημένος και αλυσοδεμένος με τα δεσμά των αδυναμιών, των επιθυμιών και του εγώ του, στην οπτική του γωνία επιλέγει μία άποψη που ταιριάζει περισσότερο με την ιδιοσυγκρασία και τον ψυχισμό του και διαφωνεί με την άλλη ομάδα των εξίσου αλυσοδεμένων και ακινητοποιημένων ανθρώπων που έχουν επιλέξει μία διαφορετική έκφραση της αλήθειας, συνεχίζοντας έναν αέναο κύκλο διαμάχης. Για να ταινίσουμε λοιπόν την μία αλήθεια, θα πρέπει να γκρεμίσουμε τον τοίχο των πεποιθήσεών μας και να δεχθούμε όλες τις αντίθετες απόψεις, επειδή όλες αυτές διαθέτουν και ένα ποσοστό δικαίου που ανήκει σε ένα διαφορετικό τμήμα της μίας αλήθειας. Το μόνο που μένει σε μας είναι όλα αυτά τα διάσπαρτα τμήματα να τα εντάξουμε όλα σε μία συνεκτική εικόνα που θα είναι η πραγματική εικόνα του κόσμου μας. Οι επικρατέστερες λοιπόν θέσεις για τη δημιουργία της ζωής και του κόσμου μας σήμερα είναι κυρίως 2, με αρκετά παρακλάδια να ξεκινάνε από την κάθε μία από αυτές, σαν παραλλαγές της ίδιας άποψης. Η πρώτη κυρίαρχη θέση είναι πως όλη η δημιουργία σχηματίστηκε από μόνη της μέσα από μία φυσική επιλεκτική διαδικασία, την φυσική επιλογή. Σύμφωνα με αυτή την άποψη, δεν υπάρχει τίποτε άλλο πέρα από αυτόνομες φυσικές συνθήκες, οι οποίες δημιουργούν ζωή. Όταν όμως αυτές οι συνθήκες δεν τηρούνται απόλυτα, τότε η ζωή χάνεται. Όμως, αν αυτή η άποψη μπει στο μικροσκόπιο της λογικής, παρουσιάζει κενά, αφού φυσικά αποδέχεται την μαθηματική συνέπεια στη φύση. Η μαθηματική όμως συνέπεια
προϋποθέτει λογική. Η λογική προϋποθέτει νου. Και ο νους πάντα ανήκει σε κάποιον. Το σύμπαν υπάρχει επειδή στηρίζεται σε νόμους. Ο νόμος όμως τίθεται από τη λογική και όχι από το παράλογο. Το άνοο δεν δημιουργεί το έννοο, αλλά ούτε και τον κανόνα. Το κάθε είδος γεννάει το όμοιό του, κατ' εικόνα και καθομοίωση. Στη φύση όμως, αυτό που είναι έκδηλο είναι η λογική με την οποία είναι δομημένα τα πάντα. Και όχι μόνο η απλή λογική, αλλά η ακραία μαθηματική έκφρασή της. Από την σωματική διάπλαση του μυρμηγκιού και τους τρόπους όπου κινείται ώστε να επιβιώσει, μέχρι και την απόλυτα μαθηματική κίνηση των ουρανίων σωμάτων. Ας υποθέσουμε τώρα ότι ισχύει στη δημιουργία η εκδοχή του τυχαίου. Η με μαθηματική λογική δομημένη δημιουργία σε έναν κόσμο όπου επικρατεί το άνοο μπορεί να συμβεί τυχαία μία φορά, όχι όμως και κατ' εξακολούθηση. Στατιστικά, αυτή η λογικά δομημένη επανάληψη ξεφεύγει από την κατηγορία της τυχαίας δημιουργίας του άνοου και μεταβάλλεται ως απόλυτα προγραμματισμένη από το έννοο και το απόλυτα λογικό. Η διαδικασία που ακολουθούν τα αμινοξέα προκειμένου να συγκεντρωθούν και να τεθούν μαζί 100 με ακριβώς το σωστό τρόπο για να κάνουν ένα απλό πρωτεϊνικό μόριο και στη συνέχεια 200 τέτοια πρωτεϊνικά μόρια να δομήσουν όλα μαζί ένα ζωντανό κύτταρο, είναι τόσο επιλεκτική και αξιοθαύμαστη που καταρρίπτει κάθε πιθανότητα του τυχαίου. Μόνο 20 από τους 80 τύπους αμινοξέων βρίσκονται στους ζώντες οργανισμούς. Κατόπιν, τα σωστά αμινοξέα πρέπει να συνδεθούν μαζί στη σωστή ακολουθία για να δημιουργήσουν ένα πρωτεϊνικό μόριο. Επίσης υπάρχει και μια άλλη περιπλοκή. Τα μισά αμινοξέα είναι δεξιόστροφα και τα άλλα μισά αριστερόστροφα. Μόνο τα αριστερόστροφα βρίσκονται στη ζώσα ύλη. Εάν όλα αυτά τα βήματα δεν πραγματοποιηθούν ακριβώς, η πρωτεΐνη δεν θα λειτουργήσει. Ο Μάικλ Μπέχ, στο βιβλίο του «Το μαύρο κυβότιο του Δαρβίνου», λέει ότι η πιθανότητα να συνδεθούν μαζί τυχαία μόνο 100 αμινοξέα, τα οποία απαιτούνται για τη δημιουργία ενός πρωτεϊνικού μορίου, θα ήταν ίση με την πιθανότητα ενός τυφλού που προσπαθεί να βρει έναν συγκεκριμένο κόκο άμμου στην έρημο της Σαχάρας και μάλιστα να το πετύχει αυτό όχι μία, αλλά 3 φορές. Όμως και ο ίδιος ο Δαρβίνος αμφισβητούσε την ίδια του τη θεωρία επειδή θεωρούσε παράλογη την διαδικασία της φυσικής επιλογής για την δημιουργία του ματιού. Η πιθανότητα της τυχαίας δημιουργίας του κόσμου μας και της ζωής είναι απόλυτα παράλογη. Μπορεί ένα εργοστάσιο ή οποιοδήποτε οικοδόμημα να δημιουργηθεί τυχαία? Όχι. Αφού λοιπόν ο άνθρωπος, που είναι το κορυφαίο δημιούργημα της φύσης,
δεν δημιουργεί τυχαία. Θα δημιουργεί τυχαία η ίδια η δημιουργός φύση του? Ερχόμαστε τώρα στη δεύτερη άποψη για τη δημιουργία του κόσμου και της ζωής. Η άποψη αυτή υποστηρίζει πως όλη η δημιουργία είναι αποτέλεσμα ενός Πανάγαθου Θεού που άλλοτε του δίνουν μορφή και άλλοτε τον θεωρούν άμορφο. Αυτός ο Πανάγαθος έπλασε τα πάντα μέσα από την αγάπη του και τη σοφία του, παρέχοντας στους ανθρώπους τη δυνατότητα της ελεύθερης επιλογής ανάμεσα σε θετικές και αρνητικές δράσεις. Αυτή η άποψη υποστηρίζει πως πάντα μέσα από τις επιλογές του ο άνθρωπος διδάσκεται για το πώς τελικά θα αποβεί καλύτερος. Όμως και αυτή η άποψη έχει πολλά λογικά κενά και γι' αυτό άλλωστε αμφισβητείται από αρκετούς. Κάθε έννοος άνθρωπος, όσο και να ψάχνει μέσα στην συνολική δημιουργία, δεν βρίσκει πουθενά αυτόν τον Πανάγαθο Θεό, αλλά ούτε την αγάπη του. Επίσης, αν κάποιος άνθρωπος παρατηρήσει επισταμένος όλη τη ζωή, θα καταλήξει στο συμπέρασμα ότι αυτή η δήθεν ελεύθερη επιλογή είναι απόλυτα ανέφικτη και εικονική. Υποταγμένος ο άνθρωπος πάντα στις ανάγκες που τον περιβάλλουν, αλλά και υποταγμένος στον ψυχισμό και τον χαρακτήρα του, αν και την επιδιώκει αυτήν την ελεύθερη επιλογή, αυτή καταντάει άπιαστη. Έτσι, η δυνατότητα της ελεύθερης επιλογής φαίνεται να καταρρέει. Μια άλλη ιδιότητα αυτού του Πανάγαθου Θεού είναι η δικαιοσύνη. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα απλώς ακροπατώντας να θίξουμε μια άλλη έννοια. Την έννοια της δικαιοσύνης. Βασική όμως προϋπόθεση της δικαιοσύνης είναι η ύπαρξη της ηθικής. Και πώς μπορούμε να ορίσουμε την ηθική? Με δύο λέξεις. Ηθική είναι η διασφάλιση του ουσιαστικά ωφέλιμου για κάθε όν μεμονωμένα. Βέβαια, το ατομικό όφελος σε γενικευμένη κλίμακα είναι αδύνατο να επιτευχθεί, επειδή το όφελος του ενός ανθρώπου αντιβαίνει στο όφελος του άλλου. Οπότε η αδικία προκύπτει σαν φυσικό επακόλουθο. Άλλωστε, στις απόλυτα διαπροσωπικές σχέσεις, το δίκαιο συμφέρον του ενός είναι η απώλεια του δίκαιου συμφέροντος του άλλου. Τότε, όσο δίκαιο και να έχουν οι δύο θέσεις, κάποιος από τους δύο θα υπερισχύσει και ο άλλος αυτόματα θα χάσει το ποσοστό δικαίου του. Αυτό ισχύει για όλη τη δημιουργία. Στην ουσία, η δικαιοσύνη ή η αδικία δεν υπάρχουν. Όμως αυτό που τις κάνει να εκδηλώνονται είναι η διαφορετική θέση που κατέχει κάθε έμβιο όν επάνω στον τροχό της ζωής.
αυτή η διαφορετικότητα της θέσης όλων προς όλα έχει σαν παρενέργεια την δημιουργία του δίκαιου ή της αδικίας. Αυτή όμως η διαφορετική θέση που κατέχει κάθε όν σε ολόκληρο τον κόσμο δεν είναι τεχνητή, αλλά είναι φυσική. Η ίδια η φύση έχει στήσει τον μηχανισμό της λειτουργίας της σε αυτήν τη διαφορετικότητα. Η αδυναμία πάλι να υπερισχύσουν όλων οι θέσεις επίσης δεν είναι τεχνητή, αλλά είναι φυσική. Έτσι, αναδύεται ένας άλλος φυσικός νόμος για να θέσει τις αρχές του. Ο νόμος για το δίκαιο του ισχυροτέρου. Πού είναι η δικαιοσύνη όταν ένα πεινασμένο ζώο τρώει κάποιο άλλο? Ποιο από τα δύο ζώα έχει το δίκαιο με το μέρος του? Κάποιοι ισχυρίζονται ότι ο νόμος της υπεροχής του ισχυροτέρου ισχύει προς χάριν της ισορροπίας και της επιλεκτικής αναβάθμισης και πως μόνο μέσω αυτής επικρατεί το ισχυρότερο και αφανίζεται το ασθενέστερο. Έτσι θεωρούν πως υπάρχει εξέλιξη. Αυτή όμως η φυσική υπεροχή του ισχυροτέρου απέναντι στο ασθενέστερο δεν δηλώνει αυτόματα ηθική υποβάθμιση προς χάριν της υλικής αναβάθμισης. Μου έρχεται στο νου τώρα η ιδεολογική ανακολουθία για τον αγώνα των σοσιαλιστικών καθεστώτων που πασχίζουν να εφαρμόσουν μια καθολική ισότητα ενάντια όμως στους νόμους της ίδιας της φύσης. Καταλήγει λοιπόν η αδικία να εγκαθίσταται σαν ένας από τους βασικούς νόμους για τη λειτουργία όλης της φύσης και φυσικά και του ανθρώπου, αφού είναι κομμάτι της φύσης και αυτός. Τι κάνουν όμως οι άνθρωποι? Πασχίζουν για τη δικαιοσύνη. Όταν όμως επιτέλους την εγκαταστήσουν κάπου, είτε σε ανθρώπους, είτε σε καταστάσεις, τότε αυτή, επειδή αυτός είναι ο νόμος της φύσης, αρχίζει να διαλύεται από το εκ διαμέτρου αντίθετο, ασθενέστερο σημείο του τροχού της ζωής και εκεί σταδιακά η αδικία παίρνει τη θέση της, επαναφέροντας πάλι το σύνολο των πραγμάτων στη φυσική τους ισορροπία. Αυτός είναι ο δεύτερος θερμοδυναμικός φυσικός νόμος της εντροπίας ή ενθαλπίας, που λέει πως οτιδήποτε αυξάνει την εφταξία έχει σαν αναπόφευκτη συνέπεια ότι κάπου αλλού στο σύμπαν θα αυξήσει την αταξία. Το ίδιο ισχύει και με τη δικαιοσύνη. Οτιδήποτε αυξάνει τη δικαιοσύνη σε ένα σημείο του τροχού της ζωής έχει την αναπόφευκτη συνέπεια κάπου αλλού να δημιουργήσει την αδικία. Τι πιθανότητες λοιπόν υπάρχουν για να γίνουν τα πράγματα δικαιότερα? Δικαιότερα ως προς το δίκαιο τίνος? Μέσα από την βασική ιδιότητα της ύλης, τη διαδικότητα, πάντα κάποιο άλλο σημείο θα πάσχει. Θα φέρω ένα χονδροειδές παράδειγμα
που όμως δηλώνει απόλυτα αυτόν τον φυσικό νόμο που λέω. Έχουμε λοιπόν από τη μια μεριά έναν άρρωστο άνθρωπο και από την άλλη μία στρατιά μικροβίων που τον κατατρώνε. Κάποια από τις δύο ζωντανές υπάρξεις θα πρέπει να πεθάνει προκειμένου να ζήσει η άλλη. Τα πάντα σε αυτή την υλική διάσταση, από το μικρότερο χορταράκι μέχρι και τα μεγαλύτερα όντα, ακόμη και αυτά τα ίδια τα άστρα, υπόκεινται σε αυτόν το δίδυμο νόμο, δίκαιου άδικου. Έτσι, καταλήγει να κάνει την εμφάνισή του ένα ακόμη βασικό αξίωμα αυτού του σύμπαντος που είναι «Ο θάνατός σου, η ζωή μου». Η εφαρμογή όμως αυτού του νόμου επιφέρει πόνο. Όταν κάποιοι χάνουν το ποσοστό δικαίου τους, που ξεκινάει από την πιο ασήμαντη λεπτομέρεια και καταλήγει στην απώλεια του δίκιου τους για την συνέχιση της ζωής τους, τότε αυτοί πονάνε. Και ο πόνος και η αγωνία του θανάτου είναι ίδια σε όλα τα πλάσματα αυτού του κόσμου. Ας μην εθελοτυφλούμε γι' αυτό. Μιλώντας γι' αυτό, μου έρχονται στο νου τα λόγια του Σοπενχάουερ, που δίνει με τον μοναδικά δικό του τρόπο την εικόνα του κόσμου μας. Λέει λοιπόν: «Αυτόν τον κόσμο, αυτήν την αρένα των βασανισμένων και έντρομων όντων, που μόνο καταβροχθίζοντας το ένα το άλλο κρατιούνται στη ζωή, αυτόν τον κόσμο όπου κάθε αδιφάγο ζώο είναι κι ένας ζωντανός τάφος για 1000 άλλα και η διατήρησή του στη ζωή είναι μία λυσίδα από μαρτυρικούς θανάτους. Αυτόν τον κόσμο θέλησαν να τον συντεριάξουν με το φιλοσοφικό σύστημα του οπτιμισμού και να μας τον παρουσιάσουν ως τον καλύτερο από όλους τους κόσμους. Ο παραλογισμός είναι κραυγαλαίος. Για όσους δεν γνωρίζουν τι είναι ο οπτιμισμός, είναι η θεωρία που υποστηρίζει πως ο κόσμος μας και ό,τι έχει σχέση με αυτόν είναι ο καλύτερος που θα μπορούσε να υπάρξει, επειδή αποτελεί την έκφραση της σοφίας και της καλοσύνης του αγαθού Θεού. Ο όρος προέρχεται από την λατινική λέξη optimus, που σημαίνει άριστος, βέλτιστος. Η αδικία λοιπόν πάντα θα δημιουργείται σαν αντίβαρο σε κάποιο άλλο σημείο για να διατηρεί την ισορροπία του διαδυσμού, την χαρακτηριστική ιδιότητα της ύλης, το Yin και το Yang. Υπάρχει στη Γη και γενικότερα σε ολόκληρο το υλικό σύμπαν η ζωή χωρίς τον θάνατο? Υπάρχει η μέρα χωρίς τη νύχτα? Υπάρχει η εισπνοή χωρίς την εκπνοή? Τα πάντα βρίσκονται σε ζεύγη. Η έλξη και η απόθυση, το θετικό και το αρνητικό. Γιατί λοιπόν φανταζόμαστε ότι είναι δυνατόν να υπάρχει και η δικαιοσύνη χωρίς την αδικία? Η αδικία δεν είναι προσωπική υπόθεση των ανθρώπων, ούτε είναι θέμα επιλογής τους. Είναι δυστυχώς μία φυσική κατάσταση
που υπόκειται στην διαδικότητα της φύσης. Οι δύο πόλοι της ταλάντωσης, το καλό και το κακό, το φως και το σκοτάδι, η ζωή και ο θάνατος, το δίκαιο και το άδικο. Είναι αδέλφια αχώριστα, γεννήματα του χώρου και του χρόνου. Κανένα τους δεν μπορεί να υπάρξει ανεξάρτητα από το άλλο, επειδή το καθένα πρέπει να γεννηθεί και να δημιουργηθεί από το άλλο προκειμένου να έρθει σε ύπαρξη. Αν για παράδειγμα κάποιος απομονώσει από ένα άτομο της ύλης τα αρνητικά του ηλεκτρόνια, κρατώντας μονάχα τον θετικό του πυρήνα, αυτόματα θα ακυρώσει ολόκληρο το άτομο. Όσο λοιπόν δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε από ένα άτομο τα αρνητικά του ηλεκτρόνια και να κρατήσουμε μόνο τα θετικά πρωτόνια, άλλο τόσο δεν μπορούμε να εξαλείψουμε από αυτόν τον κόσμο το αρνητικό και το άδικο, κτίζοντας έναν κόσμο απόλυτου δικαίου και θετικότητας. Αυτό είναι μία ουτοπία των ανεδαφικών ρομαντικών. Σε αυτόν τον κόσμο λοιπόν τα πάντα είναι διτά και αυτός είναι ο κόσμος μας. Είναι ο κόσμος της σχάσης. Πάνω σε αυτό το διτό σύστημα λειτουργεί ολόκληρη η φύση, από το μικρότερο μόριο ως τους μεγαλύτερους γαλαξίες. Αυτή είναι μια χρήσιμη σημείωση για αυτούς που ψάχνουν κάποια καλά όντα ή θεούς σε άλλα ηλιακά συστήματα. Αυτά είναι παραμύθια για ρομαντικούς, επειδή ολόκληρο το σύμπαν λειτουργεί πάνω σε αυτό το δίπολο, θετικό-αρνητικό, που οι σοφότεροι των ανθρώπων μορφοποίησαν αυτή την έννοια με το σύμβολο του Yin και του Yang. Τι πιθανότητες έχουν λοιπόν να είναι μόνο, το υπογραμμίζω, μόνο θετικοί και καλοί αυτοί οι υποθετικοί κάτοικοι κάποιου άλλου ηλιακού συστήματος? Ξεφεύγουν δηλαδή από τη διτότητα της φύσης του σύμπαντος. Οι δυνατότητες ενός προγράμματος καθορίζονται πάντα από τους δημιουργούς του και όχι από τους χρήστες του. Γιατί λοιπόν τα λάθη του Πανάγαθου Θεού τα φορτώνονται οι άνθρωποι όταν ολόκληρη η φύση λειτουργεί με τον ίδιο σκληρό τρόπο? Αυτό βέβαια έρχεται σε απόλυτη αντίθεση με τον καλό και Πανάγαθο Θεό Δημιουργό, ποιητή ουρανού και γης, τον οποίον έτσι παρουσιάζουν όλες οι θρησκείες του κόσμου με ελάχιστες μόνο διαφοροποιήσεις. Θέλοντας λοιπόν πολλοί άνθρωποι έμεσα να απορρίψουν έναν κακό δημιουργό που διακρίνουν μέσω του δημιουργήματος, αμφισβητούν την πατρότητα του λογικά δομημένου δημιουργήματός του. Μήπως τελικά αν ενώσουμε και τις δύο θέσεις που μέχρι τώρα αναλύσαμε, τότε θα διαπιστώσουμε κάτι περισσότερο αληθινό, αλλά όχι και τόσο ευχάριστο. Ναι μεν στον έννοο και πάνσοφο μαθηματικό δημιουργό, αλλά όχι στην ιδιότητα Πανάγαθος. Υπάρχει τώρα και κάποια άλλη ομάδα σκεπτικιστών, περισσότερο ευαίσθητη στη συνολική αδικία, που προσπαθεί να την αιτιολογήσει κλείνοντας αυτό το κενό με το δόγμα του κάρμα και της ανταποδοτικής δικαιοσύνης. Σύμφωνα με το δόγμα αυτό, ο άνθρωπος από ενσάρκωση σε ενσάρκωση, κάτω από τον νόμο του ανταποδοτικού δικαίου, πληρώνει για τα λάθη του και έτσι μαθαίνει περισσότερα για το σωστό και το λάθος.
Ως εκ τούτου, αναβαθμίζεται και εξελίσσεται ηθικά και πνευματικά. Όμως, και η άποψη αυτή λογικά υστερεί. Η κοινωνία των ανθρώπων, μέσα από αυτήν τη θεώρηση, θα έπρεπε να λάμπει από χριστότητα. Κάτι τέτοιο φυσικά δεν υφίσταται. Όπως θα δούμε στη συνέχεια αυτών των εκπομπών, η μετενσάρκωση, ναι μεν υφίσταται, όμως η όλη διαδικασία δεν αναβαθμίζει τον άνθρωπο, αλλά τον υποβαθμίζει. Αυτά όμως τα θέματα θα τα αναλύσουμε σε μεταγενέστερες εκπομπές. Όσο λοιπόν και να ονειρευόμαστε πως η κοινωνία των ανθρώπων εξελίσσεται ή ότι θα εξελιχθεί περισσότερο, αυτό που αποκλειστικά επιτελείται είναι μόνο μία τεχνολογική αναβάθμιση προωθημένη απόλυτα από την ιερή ανάγκη, την κυρίαρχη δύναμη που κινεί τα πάντα σε αυτόν τον κόσμο. «Ανάγκα και θεοί πείθονται», έλεγε ο Πιτακός. Αντίθετα, στον τομέα της ηθικής και πνευματικής ανέλυξης, η ανθρωπότητα, αν δεν οπισθοχωρεί, που προσωπικά θεωρώ ότι οπισθοχωρεί, τουλάχιστον παραμένει στάσιμη κατά κοινή νομολογία. Όλο λοιπόν αυτό το κυνήγι των βολικών απαντήσεων σκοπό έχει να βοηθήσει τον άνθρωπο να κλείσει όσο καλύτερα μπορεί τα μάτια του σε μία πραγματικότητα που μέσα του ξέρει ότι είναι πέρα για πέρα οδυνηρή και αναπόφευκτη. Χρύσωσε λοιπόν ο άνθρωπος το χάπι, έκανε ιερό έμβλημα την ιδιότητα της αισιοδοξίας, φόρεσε τα ροζ γυαλιά της θετικής σκέψης, είπε το ποτήρι μισογεμάτο και όχι μισοάδιο και έτσι συμβιβάστηκε. Και όλα αυτά γιατί? Επειδή η αντιμετώπιση απλά της αλήθειας χωρίς το αντίδοτο της λύσης είναι αβάσταχτα οδυνηρή. Γι' αυτό ο Χριστός λέει στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο «Ακόμη πολλά έχω να είπω προς εσάς. Δεν δύναστε όμως βαστάζετε αυτά». Έτσι αρκέστηκε να παρασύρεται ο άνθρωπος από την δίνη της καθημερινότητας και των αναγκών του και να βυθίζεται ακόμα περισσότερο στη λύθη του. Μέσα από την συνολική διαδρομή του ανθρώπου σε αυτή τη γη, σε κάποιες στιγμές της ιστορίας του, αποκαλύφθηκε η μία αλήθεια των πάντων. Ποτέ όμως αυτήν δεν διατηρεί το αυτούσια για πολύ. Πάντα, μετά την εμφάνισή της στον κόσμο, διαμελιζόταν και διασκορπιζόταν σε 1000 κομμάτια. Έτσι, σήμερα, έχουν απομείνει μόνο κάποια ψήγματα, διάσπαρτα εδώ και εκεί. Πουθενά δεν βρίσκεται ανώθευτη. Άλλωστε, η καλύτερη κρυψώνα για μια αλήθεια είναι να βρεθεί ανάμεσα σε δύο ψέματα. Όλες λοιπόν αυτές οι διαφορετικές εικασίες περί της ζωής και του κόσμου, το μόνο που κάνουν είναι να μπερδεύουν το κουβάρι της αλήθειας ακόμη περισσότερο. Η οδυνηρή αλήθεια είναι μία και περιέχει μέσα της όλες τις διαφορετικές. Η πιθανότητα να συγκεντρώσει κάποιος όλα τα διάσπαρτα ψήγματα για να συνθέσει ξανά το παζλ είναι από ελάχιστη έως ανύπαρκτη. Επειδή η επιδεξιότητα του υλικού πεδίου είναι να διαθλά τις αλήθειες και να τις εκτρέπει σε διαφορετικό σημείο από αυτό που θα πρέπει να είναι. Η άκρη βρίσκεται αν κάποιος ξεκινήσει αντίστροφα, αναζητώντας την στον κόσμο του αδιέρετου. Στην επόμενη εκπομπή, μέσα από τις πηγές που έχουμε στα χέρια μας,
θα περιηγηθούμε σε αυτόν τον κόσμο του αδιέρετου, ώστε να τον γνωρίσουμε και να τον κατανοήσουμε καλύτερα. Μέσα λοιπόν από αυτό το οδηπορικό θα συγκεντρώσουμε όλα τα σκόρπια κομμάτια της αλήθειας και θα συνθέσουμε την συνολική εικόνα της για την ζωή και τον κόσμο μας. Καλό σας βράδυ.